Λοιπόν, ξεκινάμε εμείς. Ραντώνικο, ένα δει. Ήμουν τις προάλλες στην πλατεία, στο Playtime και παίζαμε μπάστρα. Εγώ, το Σφόγγιο, ο Ατσβός και το Γιωτζή. Και περνάει εκείνη την ώρα, πόξω, μια κότσινη Ferrari. Και ποιος ήταν μέσα? Ο Σουμάχερ, πρέ. Ήρθε διακοπές. Στον Έθωνα λέει να τον δει πάνω να πάρει κανένα νοικόπεδο. Και εκεί που συζητούσαμε, γυρίζει και λέει: έχει λέει κανέναν εδώ να κάνουμε καμιά κόντρα? Ξέρεις, όξω από το περιφερειακό. Και του λέω εγώ. Και πάμε εγώ με την πάπια τη φτιαγμένη και αυτός με τη Ferrari μπροστά την κότσινη. Στέλνουμε στο G2 σε μια γραμμή νήσια και δίνω στο Σφόγγιο τη χαρτούτσα να ρίξει για να ξεκινήσουμε. Πατά το δίκανο, ακούεται ο κρότος και ξεκινά πρώτος ο Σουμάχερ. Μπροστά ο Σουμάχερ με 100, που πίσω εγώ με την πάπια με 80. Μπροστά ο Σουμάχερ με 150, πίσω εγώ με 130. Πατάω Σουμάχερ 200, 199. Που πίσω η πήρα του το slipstream. Κάμω δεξιά για να τον περάσω και εκεί που κάνει αυτός δεξιά κάνα αριστερά. Δεν είχε δεύτερη φορά να μπορέσει να αλλάξει. Γιατί μόνο μια φορά μπορεί να αλλάξει. Και εκεί που ήμασταν δίπλα-δίπλα, τον κοιτάζω μες στα μάτια και ήταν πλημάρι στον εδρώτα. Πατά το γκάζι 250, 280, δεν θυμούμαι πως ήταν πιο εκεί. Ψαρακώνουμε και πατώ το γκάζι δυνατά 310 εγώ. Μετά τη δεύτερη στροφή που πάνω από τη τσαπίκα, πατά αυτός μια 500. Και εγώ που πίσω, ψαρακωμένος και γκίζει, ο προφυλακτήρας μου πάνω στο προφυλακτήρα του. Στην αριστερή τη στροφή, κι που βγαίνεις που της ειρήνης στο βετσινάδικο, πατάω Σουμάχερ δυνατά και μπαίνει με τις πάτες 650. Ψαρακώνομαι ακόμα μια φορά και τι να δω. Όπρε, τι είδε, δεν επένε η Δευτέρα στο παπί.